Σήμερα θα γιορτάσουμε την επέτειο από την εξέγερση του Πολυτεχνείου στις 17 Νοεμβρίου του 1973. Παρακαλώ πολύ τον απόλυτο σεβασμό σας να διαβάσω το μήνυμα του Υπουργού Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, κ. Κυριάκου Πιερακάκη, για την επέτειο του Πολυτεχνείου. Πίσω παρακαλώ. Ευχαριστώ. Με την εξέγερση του 1973 στο Πολυτεχνείο, όπως και με την κατάληψη της νομικής που προηγήθηκε τον Φεβρουάριο της ίδιας χρονιάς, χιλιάδες νέοι και νέες της εποχής μας δίδαξαν την ανιδιοτέλεια, τον αυτοσεβασμό, το ήθος και την ακεραιότητα. Η αντίστασή τους στην ανελευθερία και τον σκοταδισμό είναι μέχρι και σήμερα μάθημα δημοκρατίας και ελευθερίας. Το Πολυτεχνείο δεν είναι μόνο μία μέρα μνήμης, είναι ένα σύμβολο ενότητας απέναντι στον διχασμό. Σκύβουμε το κεφάλι με σεβασμό και συγκίνηση σε όσους αγωνίστηκαν, δίνοντας ακόμα και τη ζωή τους. Ο αγώνας και η θυσία τους αποτέλεσαν μια ιστορική ρογμή στον χρόνο, πάνω στον οποίο οικοδομήθηκε η μεταπολιτευτική Ελλάδα. Σήμερα καλούμαστε να δούμε το Πολυτεχνείο ως μια πρόκληση για το μέλλον. Οι δημοκρατικές αξίες είναι εμπεδομένες στη χώρα και είναι χρέος μας να τις διαφυλάξουμε απέναντι σε έναν σύνθετο κόσμο γεμάτο προκλήσεις. Οι νέες μάχες αφορούν μια κοινωνία ελευθερίας και αλληλεγγύης, μια κοινωνία πιο δίκαιη και ισχυρή. Τιμούμε αυτή την ημέρα ως απόδειξη ότι η ελληνική κοινωνία, οι νέες και οι νέοι της, έχουν τη δύναμη και το θάρρος να αλλάξουν το ρου της ιστορίας. Το Υπουργείο Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού θα είναι πάντα αρρωγός στην προσπάθειά τους να χαράξουν το μέλλον που ονειρεύονται. Ο Υπουργός Παιδείας, Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, Κυριάκος Πιερακάκης.